Πάμε. Πώς κολλάς την ανηφόρα. Θα γλιστρήσεις. Ground. Βέβαια. Ξεκινάει, καλά ξεκινάει. Απειλώ. Μπες. Ωραίο αυτό, πρέπει να το κάνω. Και αυτό. Γιώργο! Γιώργο, αν θες να περάσεις, πέρνα! Ξέρεις το κακό με το μονοπάτι. Αν πατήσεις μία φορά, μετά σου πήρε τον αέρα. Ωχ, εδώ έρχεται άλλο, είδες. Ενώνεται με άλλο. Ωραίο εδώ. Άργησες 3 δευτερόλεπτα. Το πήγα, αλλά δεν είχα καλό πέταγμα. Ναι, ρολάρεις. Ω μαλάκα. Βγήκα έξω, ρε. Γιάννη, έχεις κορδόνι, σταμάτα. Ωραίο. Ανθρώπινο. Ωραίο τροπάκι αυτό. Σ' ακούω και μου λες, Γιάννη, έχεις... Και πριν πεις κορδόνι, λέω, όχι, θα μου πει έχω λάστιχο.
Νάτα, Νάτα! Νάτα! Σου λέω! Για τα 5. Ωραίο ρε φίλε. Κάντο Γιώργο, κάντο! Προσχετιζάτες, Όπα! Όπα, λάθος! Πού πάει? Ναι, ναι. Για σένα ανησύχησα. Εγώ καλά ήμουν από την αρχή. Απλά θα πέφτα πάνω σου. Πάμε. Ωραίο είναι. Ευθεία πήγες. Αριστερά πήγαινε άλλο ένα, το είδες όμως. Αριστερά θα βγει άλλο ένα. Σταματάει.
Πολύ καλύτερα πήγε τώρα. Δεν είναι δύσκολο, η αρχή είναι λίγο τρομακτική. Ωραία μάστορα, πολύ ωραίο. Είναι μόνο λίγο σαθρό, γλιστράει. Ίσως επειδή είναι φρέσκο, φίλε. Είναι φρέσκο, γι' αυτό έλεγε να μην μπούμε. Εδώ τώρα του κάνουμε λίγη ζημιά. Κοίτα, κοίτα εδώ. Ναι, είναι ολοκαίρουγιο. Μας τώρα. Τι? Πού? Του στράβω στο τιμόνι. Γλίστρισε. Και άφησε τα φρένα. Ναι, γαμάει. Μόλις αυτό πατηθεί. Όλος εξαφανίστηκε. Αφήνιασε. Τρελό, έτσι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, φίλε αυτό. Ξέρεις τι φαίνεται, αυτό το φτιάξανε για να έχει κάτι πιο εύκολο, ρε παιδί μου. Μάλλον. Όχι, εδώ κλειστράει κιόλας. Μπήκαμε στο boar. Νομίζω μπήκαμε στο boar, Ναι. Κοίτα.